Bonjour Thémis, écoute, voilà, j'ai pour toi un nouveau challenge. J'ai fait le tour de mon réfrigérateur et j'ai trouvé des courgettes, des tomates, des œufs et de la crème. J'aimerais que tu réalises en 30 minutes maximum une entrée ou un plat. Bon courage à toi et j'attends de voir ce que tu vas réaliser. Λοιπόν, είμαι πάρα πολύ χαρούμενος για το σημερινό challenge, γιατί ο σεφ μου από τη σχολή μου στο Παρίσι, στο Ritz, μου έχει στείλει ένα πάρα πολύ δύσκολο challenge, το οποίο θα προσπαθήσω να τον βγάλω ασπροπρόσωπο, ok? Οπότε, στο σημερινό challenge μου έχει δώσει 4 υλικά. Κολοκυθάκι, ντομάτα, κρέμα γάλακτος και αυγά. Πρέπει να φτιάξω μια συνταγή με όλα αυτά σε 30 λεπτά. Αλλά εγώ, για να πιέσω τον εαυτό μου και να βγάλω τον σεφ μου ασπροπρόσωπο, θα προσπαθήσω να κάνω 2 συνταγές σε 30 λεπτά. Αν θα μου βγουν, δεν ξέρω. Εγώ θα το προσπαθήσω όμως. Λοιπόν, 30 λεπτά στο χρονόμετρο. Πάμε. Λοιπόν, 30 λεπτά γράφουμε. 2 συνταγές ξεκινάω. Μία σφολιάτα με ντομάτα και κολοκυθάκι. Μάλλον θα προθερμάνω το φούρνο μου πρώτα. Θα ξεκινήσω. Θέλω ροδέλες αυτά τα λαχανικά. Όχι πάρα πολύ χοντρά, ούτε πάρα πολύ λεπτά. Και συνεχίζω με ντομάτα που θα την κόψω και αυτή σε ροδέλες. Μου φαίνεται η σφολιάτα είναι δύσκολο να ψηθεί σε τέτοιο χρόνο. Θα το προσπαθήσω όμως. Ετοιμάζω αυτά. Μετά θα κάνω μια πολύ γρήγορη κρέμα. Για να χρησιμοποιήσω την κρέμα γάλακτος θα βάλω ανθότυρο και λίγο κρέμα. Και το αυγό θα μπει σαν τηγανιτό από πάνω. Θα δείτε τι εννοώ. Και θα βάλω τα υλικά μου ένα-ένα. Έτσι. Το νερό μου βράζει για την επόμενη συνταγή. Πάμε να φτιάξουμε τη γέμιση. Βάζω το ανθότυρο μέσα σε ένα μπολ. Πολύ λίγη κρέμα. Αλάτι πιπέρι. Βάζω την κρέμα στη σακούλα ζαχαροπλαστικής. Τώρα θα βάλω στις άκρες τη μους, έτσι. Ωραία. Κλείνω τις άκρες. Θα είναι ουσιαστικά από μέσα αυτό. Σταυρώστε το και προσευχηθείτε για να μου βγει στο χρόνο, να ψηθεί η σφολιάτα στο χρόνο. Λοιπόν, πάμε φούρνο. Είμαστε στα 22 λεπτά. Λοιπόν, και ταυτόχρονα θα ξεκινήσω την άλλη συνταγή, η οποία άλλη συνταγή είναι καρμπονάρα με κολοκυθάκι και ντομάτα. Και μπέικον, όπως κανονικά, και παρμεζάνα. Αυτό το κολοκυθάκι που έχω έτοιμο και δεν το χρησιμοποίησα, θα το κόψω σε κυβάκια, όπως και την ντομάτα, όπως και το μπέικον. Δηλαδή θέλω πάνω κάτω ένα τέτοιο μέγεθος. Τώρα βιάζομαι και δεν τα κόβω τόσο σωστά. Κυβάκια να τα κάνει ο Θεός αυτά. Την ντομάτα δεν θα τη βάλουμε μαζί με το κολοκυθάκι στο τηγάνι. Θα τη βάλουμε στο τέλος γιατί δεν θέλουμε να μαγειρευτεί. Και επειδή το νερό μου είναι έτοιμο, θα ρίξω τα ζυμαρικά πάνω εδώ. Αλατίζω πρώτα. Κανονικά αυτό που θα έκανα είναι να μπλαντσάρω τις ντομάτες, δηλαδή να αφαιρέσω την πέτσα, την φλούδα
Και αυτό όσο γίνεται κυβάκια. Και επειδή το μπέικον είναι πολύ λιπαρό, δεν θα βάλω κάτι άλλο σε τηγάνι όπως λάδι. Το βάζω αυτό να πάρει λίγο χρώμα και αμέσως μετά κολοκυθάκι. Θα ετοιμάσω το μείγμα αυγού και κρέμας και παρμεζάνας για την καρμπονάρα. Κανονικά η κλασική συνταγή για καρμπονάρα δεν έχει κρέμα. Εγώ βάζω επειδή πρέπει, στη συγκεκριμένη περίπτωση, αφού το ζήτησε ο σεφ. Πιπέρι, αρκετό. Αλάτι. Δεν βάζω πάρα πολύ γιατί θα τρίψω και παρμεζάν. Επίσης κρατάω ένα ποτήρι νερό από τα μακαρόνια. Ανακατεύω αυγό και κρέμα. Βάζω, επειδή είναι πολύ ζεστό, βάζω πολύ λίγο. Παρμεζάνα. Τέλεια. Την κρατάω για μετά. Ανακατεύω. Δεν είναι πολλά. Ξαναβάζω μέσα. Ωραία, έχω αυτό το μείγμα. Τώρα δεν θα το ρίξω όλο γιατί τα μακαρόνια μου είναι πιο λίγα. Κολοκυθάκι και μπέικον μέσα. Ντοματούλα μέσα. Είμαι πολύ αισιόδοξος για το πρώτο πιάτο. Και η σφολιάτα μου φαίνεται έτοιμη σε λίγο, όχι ακόμη. Αυτό το ανακατεύω και θα σερβίρω σε λίγο. Ξέχασα κάποια πράγματα στη σφολιάτα μου. Είναι... Αυτή είναι μια γαλλική μερίδα, δεν θα βάλω άλλο. Τριμμένη παρμεζάνα. Ακόμη μαϊντανό. Έτοιμη. Στα 5 λεπτά. Η γνώμη σου για αυτά τα δύο πιάτα? Ότι μέχρι να τελειώσει το χρονόμετρο η καρμπονάρα έχει κρυώσει ήδη. Ναι, πραγματικά. Αυτό θα έλεγε ακριβώς το ίδιο και ο σεφ μου, να ξέρεις. Γιατί κάθε φορά έστεινα τα πιάτα πριν έρθει η ώρα τους. Αυτό που ξέχασα να κάνω πριν είναι να βάλω αλάτι, πιπέρι και λάδι πάνω από τα λαχανικά μου. Αυτό θα κάνω τώρα και πάνω από το αυγό. Και λαδάκι, έτσι, φρέσκο, ομό. Και ο χρόνος μας είναι 1 λεπτό και 30 δευτερόλεπτα. Κυρίες και κύριοι, σεφ, έκανα 2 πιάτα και όχι ένα σε πόσο? 30? 29. Είμαστε 29 λεπτά. Εδώ άνοιξε. Θα έπρεπε να έχω κάνει κάτι διαφορετικό. Βέβαια δεν είναι άσχημο. Είναι άσχημο? Όχι. Είναι ιδιαίτερα άσχημο που άνοιξαν τα πλάγια. Α, είναι άσχημο. Εντάξει, ο Αλέξανδρος μου έδωσε τη ματιά. Ο
χρόνος έχει τελειώσει. Εγώ έχω τελειώσει από αυτό το επάγγελμα γενικότερα μετά το σημερινό. Ήρθε η ώρα μετά από πολλή κούραση να δοκιμάσουμε τι φτιάξαμε. Θα ξεκινήσω με το πρώτο, το οποίο είναι η σφολιάτα μου, και μετά με την καρμπονάρα. Αυτό ήθελα να κάνω. Θα φάω όμως μία γονίτσα. Δείτε εδώ, πόσο ωραία. Εδώ το γλυκό. Το γλυκό. Αλλά αυτό... Βέβαια, ανάμεσα στην καρμπονάρα και στη σφολιάτα, προτιμώ τη σφολιάτα, δεν ξέρω, μου αρέσει πολύ παραπάνω. Και αυτό το αυγό που είναι σαν τηγανιτό από πάνω, αν το αφήσετε και τρέξει πάνω στα υπόλοιπα υλικά, όπως έχουμε κάνει εδώ, είναι τέλειο. Αυτά για το σημερινό βίντεο. Ευχαριστώ πάρα πολύ τον σεφ μου, Ζερό, που μου έστειλε τη συνταγή και το challenge. Ήταν ό,τι πιο δύσκολο σε challenge μου έχουν δώσει μέχρι στιγμής, αλλά νομίζω τα πήγα καλά. Άμα θέλετε, στείλτε μου κι εσείς τη γνώμη σας, στείλτε μου άλλα challenge που θέλετε να κάνω στα comments και ίσως το κάνω, γιατί όχι. Αυτά ήθελα να πω. Δείτε και τα υπόλοιπα challenge που έχουμε κάνει εδώ και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Bye!